οθόνες. Εκεί. Λοιπόν, καλησπέρα και από εμένα. Ονομάζομαι Νικολάου Δημήτρης, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός στην εταιρεία ILS. Η εταιρεία ILS εξειδικεύεται σε συστήματα αστικού φωτισμού, τόσο σε μελέτες όσο και σε παροχή εξοπλισμού, καθώς και σε συστήματα τηλεδιαχείρισης του φωτισμού και εγκατάστασης έξυπνων συστημάτων αυτού. Μαζί θα μιλήσουμε για την προσπάθεια και τις προοπτικές αναμόρφωσης του αστικού φωτισμού. Συγγνώμη, αυτό τώρα δεν μπορώ να το αλλάξω. Είναι θέμα σηματότητας. Για προοπτικές λοιπόν αναμόρφωσης του αστικού φωτισμού, για ενσωμάτωση σύγχρονων τεχνολογιών και ευρωπαϊκών προτύπων, καθώς και τη σύνδεση που μπορεί να έχει ο φωτισμός με τη σύγχρονη πόλη. Πιο συγκεκριμένα, θα κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή για τον αστικό φωτισμό. Θα ασχοληθούμε με κάποιες βασικές έννοιες του φωτισμού. Θα μιλήσουμε για την τεχνολογία LED και την προέκτασή της στον αστικό φωτισμό. Όπως επίσης, πολύ σημαντικό, θα ασχοληθούμε και με τα ευρωπαϊκά πρότυπα που διέπουν την εφαρμογή του φωτισμού στην Ευρώπη. Και επίσης πάλι θα συνδέσουμε πώς ο φωτισμός μπορεί να βοηθήσει στην επίτευξη μιας πιο σύγχρονης πόλης. Όλοι συμφωνούμε ότι ο αστικός φωτισμός είναι μια βασική και απαραίτητη υποδομή, αρκεί να σβήσουμε τα φώτα μιας πόλης για να καταλάβουμε την αξία του. Η επένδυση όμως στον φωτισμό δεν είναι μόνο μια επένδυση με ενεργειακό σκοπό, μπορεί να θεωρηθεί και μια πολιτισμική επένδυση. Ο φωτισμός δεν είναι μόνο ύλη και ενέργεια, αναδεικνύει μια πόλη, όπως επίσης και ο κακός σχεδιασμός του μπορεί να την αδικήσει. Αυξάνει το αίσθημα ασφάλειας και προστασίας και είναι εσωτερικό και αναπόσπαστο κομμάτι κάθε κοινωνικής μας δραστηριότητας. Πηγαίνοντας λίγο πίσω, η πρώτη καταγραφή σύγχρονου φωτισμού είναι στην Κόρντοβα της τώρα Ισπανίας και τότε Μαυριτανικής Αυτοκρατορίας με τα φανάρια κυροζήνης. Στη συνέχεια οδηγούμαστε στα φωτιστικά φωταερίου στις αρχές του 19ου και στα τέλη του 19ου με την εισαγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας οδηγούμαστε στους πρώτους ηλεκτρικούς λαμπτήρες. Αξίζει να σημειωθεί ότι τότε υπήρχε θεσπισμένο επάγγελμα, η αφή των λαμπτήρων, με τους λεγόμενους lightlets, οι οποίοι γυρνούσαν την πόλη με μοναδικό σκοπό το άναμα, την αφή όλων των λαμπτήρων φωταερίου. Μάλιστα. Εδώ θα έπρεπε να φαίνεται μία αναδρομή. Κάποιες... δεν μπορώ να καταλάβω γιατί σημαίνει. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε ότι εδώ πέρα βλέπετε μία εξέλιξη, ναι, δεν βλέπουμε, μία εξέλιξη λοιπόν στον αστικό φωτισμό με την εισαγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας, την εισαγωγή των λαμπτήρων πυράκωσης. Το 1930 εισήχθησαν οι λαμπτήρες φωτισμού, χωρίς όμως να έχουν επιτυχημένη καθιέρωση λόγω της μικρής τους απόδοσης. Το 1940 εισήχθησαν οι λαμπτήρες ατμών υδραγύρου και το 1960 και το 1970 εισήχθησαν οι λαμπτήρες που χρησιμοποιούμε μέχρι και σήμερα, οι λαμπτήρες ατμών μεταλλικών αλογονιδίων και ατμών natρίων. Οι λαμπτήρες ατμών natρίου δίνουν το χαρακτηριστικό πορτοκαλοκόκκινο χρώμα που έχουμε αυτή τη στιγμή στον εξωτερικό φωτισμό πόλης. Αν θα μπορούσαμε... Συγγνώμη γιατί. Για να μην... μέχρι να φτιάξουμε το κομπιούτερ, να ρωτήσω κάτι εγώ το κάνω. Γιατί σήμερα να έχει δικαίωμα κάθε δήμαρχος να παραγγείλει και να πληρώσει λαμπτήρες παλιάς τεχνολογίας? Καταρχάς να πούμε ότι οι παρεμβάσεις φωτισμού, τουλάχιστον με χρηματοδότηση κοινοτική, δεν θα υπάρξει στο μέλλον. Γιατί θεωρεί η κοινότητα και δικαίως ότι η νέα τεχνολογία πια φωτισμού είναι τόσο προηγμένη, που οι δυνατότητες απόσβεσης είναι πολύ μεγάλες, άρα λοιπόν δεν χρειάζεται καμία κοινοτική ενίσχυση. Για ενίσχυση. Ωραία. Εγώ είμαι δήμαρχος και θέλω να πάρω λαμπτήρες παλιάς τεχνολογίας. Εγώ όμως που δεν ψάχνω και δεν κάνω αυτή την έρευνα, με αυτό που κάνω, με την επιλογή που κάνω, ουσιαστικά βάζω τον κόσμο να πληρώσει για κάτι που δεν υπάρχει νόημα πλέον. Γιατί μου το επιτρέπεις? Έχετε το δικαίωμα ως δήμαρχος να αλλάξετε τους λαμπτήρες στο πλαίσιο της ένταξης εφόσον τηρούνται τα κριτήρια. Και πολλοί δήμαρχοι το έκαναν, το έπραξαν με τις υπηρεσίες τους. Δηλαδή έχουν προβεί
σε λαμπτήρες, σε προμήθεια λαμπτήρων νέας τεχνολογίας, κυρίως LED. Το έχουμε αποδεχθεί εφόσον οι περιοχές κάλυψης του φωτισμού είναι οι ίδιες ή αν υπάρχει μια αλλαγή στη χωροταξία, πρέπει να υπάρχει μια κεντρική επιτροπή αξιολόγηση, όπως προβλέπει το πρόγραμμα. Αλλά τα ενεργειακά κριτήρια, εφόσον βελτιώνονται, γίνεται αποδεκτό από το ΚΑΠΕ, το καινούριο σχέδιο και από την Κεντρική Επιτροπή Αξιολόγηση. Δηλαδή, το πρόγραμμα δεν περιορίζει τη δυνατότητα να πάει ένας Δήμος σε νέα τεχνολογία. Γιατί χρηματοδοτείται. Όχι, γιατί δεν υπάρχει. Ακούστε να σας πω. Το σύστημα προμηθειών στο ελληνικό κράτος συνεχίζει να δέχεται την ελάχιστη τιμή. Δεν παίρνουν άλλα κριτήρια. Αυτό είναι λάθος. Το έχουμε πει 500 φορές. Δεν παίρνουν ούτε περιβαλλοντικά κριτήρια, ούτε ενεργειακά, ούτε καινοτομίας. Μπαίνει μόνο η ελάχιστη τιμή. Στην ελάχιστη τιμή, εάν καλύπτονται κάποια κριτήρια ένταξη σε πρόγραμμα, θα ενταχθεί. Αν θέλετε για παράδειγμα, πριν από αρκετά χρόνια, η ΔΕΗ για να μην παίρνει στα υδροηλεκτρικά έργα στροβίλους από Ινδία και Πακιστάν που είχαν την ελάχιστη τιμή και σπάγανε στους 4 μήνες, κινήθηκε στα όρια της νομιμότητας για να αποκλείσει αυτούς τους προμηθευτές. Μπορούσε όμως κάποιος υπεύθυνος προμηθειών να πάει φυλακή. Και δεν προστατεύεται από την ελληνική νομοθεσία. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Λαμπτήρες, το μικρότερο κόστος. Ό,τι άχρηστο κινείται στην παγκόσμια αγορά μπορεί να το προμηθευτεί. Δηλαδή, συμφωνούμε, πιστεύω, μαζί, ότι το νομοθετικό πλαίσιο δεν είναι σωστό. Γιατί θα σας πω και στα δημόσια έργα, επειδή είμαι στις επιτροπές, όπως ήμουν σε αυτά τα λύκεια που δώσαμε, βλέπουμε σε πολλά από αυτά τα έργα με το ομοιοδότη ότι η τιμή που δίνει δεν βγαίνει. Ξέρουμε εμείς από τιμές αγοράς ότι δεν βγαίνει. Τι σημαίνει? Ότι για να γίνει το έργο κάτι δεν θα γίνει σωστό. Γιατί συνήθως επίσης με το σύστημα προμηθειών, οι προμηθευτές ξέρουν ότι με την προμήθεια θα μπουν μέσα, αλλά θα βγάλουν πάρα πολλά με τη συντήρηση και τις επισκευές. Στα απρόβλεπτα. Ωραία, συνεχίζουμε. Μετά το τεχνικό πρόβλημα, βλέπουμε μια ιστορική αναδρομή και κάποια αξιοσημείωτα γεγονότα στην ιστορία του αστικού φωτισμού. Ξεκινάμε με το 1880, όπου εισήχθησε η ηλεκτρική ενέργεια στον φωτισμό. Το 1900, όπου ήρθαμε στους λαμπτήρες πυράκτωσης. Το 1930 είχαμε την αποτυχημένη είσοδο των λαμπτήρων φθορισμού, λόγω της μικρής τους απόδοσης και της ανάγκης για χαμηλό ύψος. Το 1940 εισήχθησαν οι λαμπτήρες ατμών υδραργύρου και το 60 και το 70 ουσιαστικά έχουμε τις τεχνολογίες που φωτίζουν μέχρι και σήμερα τις πόλεις μας, τους λαμπτήρες αλλαγωνιδίων μετάλλων και σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό τους λαμπτήρες ατμών νατρίου που, όπως είπαμε, δίνει και αυτό το πορτοκαλοκίτρινο χρώμα των πόλεων μας. Αυτή τη στιγμή ο φωτισμός ξαναέρχεται στο προσκήνιο. Ο φωτισμός διαβαίνει μια έντονα μεταβατική περίοδο, η οποία ουσιαστικά αυτό γίνεται διότι εισέρχονται στην αγορά νέες τεχνολογίες, οι οποίες συνδέουν το φωτισμό με την ορθή κατανάλωση πόρων, τη βιωσιμότητα και την αειφόρο ανάπτυξη. Με τις νέες τεχνολογίες του φωτισμού στερεάς κατάστασης, τα solid state devices, που ουσιαστικά είναι τα LED και τα OLED, τα organic LED, που θα είναι η μετέπειτα εξέλιξη των LED, επιτυγχάνουμε πολύ σημαντικά ποσοστά εξοικονόμησης ενέργειας και θα λέγαμε οπτική βελτιστοποίηση που θα ασχοληθούμε παρακάτω. Ξεκινώντας, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποιες βασικές έννοιες φωτισμού που ουσιαστικά μερικές φορές παραγνωρίζονται, δεν είναι μοναδικές. Βασικές έννοιες φωτισμού όπως η φωτεινή ροή. Η φωτεινή ροή είναι μια ποσότητα που ουσιαστικά είναι ισχύς μετεφρασμένη υπό το πρίσμα της οπτικής καμπύλης ευαισθησίας του ανθρώπινου οφθαλμού. Η φωτεινή ροή δεν συνδέεται με την ποιότητα φωτός, συνδέεται μόνο με την ποσότητά του και παραλαμβάνουμε την ποσότητα που εμείς αντιλαμβανόμαστε. Επίσης, ένα άλλο μέγεθος είναι η ένταση φωτισμού. Η ένταση φωτισμού, τα λεγόμενα lux, είναι ένα λογιστικό μέγεθος. Δεν εκφράζει δεν συνδέεται με κάτι το οποίο αντιλαμβανόμαστε, αλλά ορίζει ουσιαστικά το ποσοστό και την ποσότητα της φωτεινής ροής που προσπίπτει πάνω σε μια επιφάνεια. Στη συνέχεια μπορούμε να αναφέρουμε τη θάμβωση. Η θάμβωση είναι ένα πολύ σημαντικό φωτομετρικό μέγεθος που πάρα πολύ συχνά αγνοείται. Ο όρος
οπτική παρενόχληση στην Ελλάδα δεν υπήρχε μέχρι πρότινος, ενώ τώρα αρχίζουμε και ασχολούμαστε με τέτοιες έννοιες, στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ δεδομένες. Η φωτεινή απόδοση, που ουσιαστικά εκφράζει σε λούμενα ναβάτ, εκφράζει την απόδοση ενός λαμπτήρα να παράγει μια συγκεκριμένη ποσότητα φωτός. Και τελευταίο και πιο σημαντικό ίσως απ' όλα είναι η λαμπρότητα. Η λαμπρότητα είναι ένα μέγεθος το οποίο συνδέεται με εμάς, είναι ένα μέγεθος το οποίο αντιλαμβανόμαστε και πολύ συχνά συγχαίρεται με τα λουξ. Η λαμπρότητα ουσιαστικά είναι η φωτεινότητα και έχει σχέση με την ηλικία του ανθρώπου, με τη θέση παρατήρησής του και γι' αυτό είναι το μέγεθος το οποίο χρησιμοποιούμε στον οδοφωτισμό, ιδιαίτερα όταν βρισκόμαστε σε μεγάλες ταχύτητες. Αυτά είναι δύο παραδείγματα που δείχνουν τη σημασία του σωστού φωτισμού. Αριστερά βλέπουμε ένα σετ φωτογραφιών, το οποίο παρουσιάζει το ίδιο αντικείμενο, στο ίδιο σημείο, την πρώτη στην πάνω φωτογραφία με αρνητική αντίθεση σε σχέση με το περιβάλλον του και στην κάτω φωτογραφία με θετική αντίθεση σε σχέση με το περιβάλλον του. Το πρώτο αντικείμενο δεν θα το παρατηρήσει κάποιος οδηγός και πιθανώς κοινώς να το πατήσει. Το δεύτερο αντικείμενο, το οποίο ουσιαστικά έχει θετική αντίθεση σε σχέση με το περιβάλλον του, έχει κατά 50%, όχι πάλι κατά 100%, γιατί πάντα εξαρτώμαστε από τον ανθρώπινο παράγοντα, πιθανότητες να το προσπεράσει και γενικότερα να το αποφύγει. Ο σκοπός του σωστά σχεδιασμένου οδικού φωτισμού είναι να αυξάνει το κατόφλι αντίθεσης του ανθρώπινου οφθαλμού 3 με 4 φορές τουλάχιστον από το οριακό μιας μέσης ηλικίας ανθρώπου. Δεξιά βλέπουμε την σημασία της ποιότητας του φωτός, τη σημασία της ποιότητας του παραγόμενου φωτός και πόσο αυτό συνδέεται με την συνολική αντίληψη του ανθρώπου για το περιβάλλον του οδηγού κυρίως. Βλέπουμε ότι μια πηγή η οποία έχει πολύ χαμηλό δείκτη χρωματικής απόδοσης, πόσο έντονα δεν μας αφήνει να αντιληφθούμε την κατάσταση όπως είναι πραγματικά γύρω μας. Συνεχίζοντας, θα ήθελα να αναφερθώ στα LED. Τα LED είναι μια τεχνολογία η οποία δεν είναι καινούργια, ίσως είναι παλιότερη και από την τεχνολογία των ατμών νατρίου. Απλά πρόσφατα έγιναν κάποιες τεχνολογικές εξελίξεις, τις οποίες της έδωσαν το δικαίωμα και τη δυνατότητα να αυξήσει την ισχύ και την απόδοσή της και να χρησιμοποιηθεί σε γενικευμένες χρήσεις φωτισμού. Ουσιαστικά βασίζεται σε μια πολύ απλή αρχή. Είναι δύο υλικά τα οποία είναι ημιαγώγημα. Το ένα περιέχει περίσσια οπών, ουσιαστικά έλλειμμα ηλεκτρονίων, και το άλλο περιέχει περίσσια ηλεκτρονίων, που όταν αυτά απολωθούν, ουσιαστικά έχουμε σύγκρουση των ηλεκτρονίων και των οπών και ένα μεγάλο ποσοστό αυτής της ενέργειας γίνεται φως. Το φως αυτό το παραγόμενο, να σημειωθεί, δεν έχει καμία σχέση με το φως που βλέπουμε εμείς κοιτώντας ένα λαμπτήρα LED και είναι έντονα μονοχρωματικό μπλε φως. Μάλιστα, οι εφευρέτες αυτού του LED πήραν Νόμπελ Φυσικής το 2011 και ήταν στην εταιρεία Νίσια στην Ιαπωνία. Είναι δηλαδή μια πολύ πρόσφατη ανακάλυψη. Έτσι λοιπόν, το τελικό οπτικό αποτέλεσμα που εμείς αντιλαμβανόμαστε είναι αποτέλεσμα επανακτινοβολίας του παραγόμενου μονοχρωματικού φωτός του LED από προσμίξεις διάφορων χημικών ουσιών με βάση το φόσφορο. Ο φόσφορος, ανάλογα με το είδος που κάθε κατασκευαστής LED προμηθεύεται, είναι εξειδικευμένο στο να απορροφά τη μονοχρωματική μπλε ακτινοβολία και να την επανεκπέμπει στο ορατό φάσμα και όσο πιο πλούσια μπορεί, με αποτέλεσμα τις διαφορές σε διάφορες πηγές LED που κοιτάμε. Στη φωτογραφία μάλιστα βλέπουμε ένα νέο σύστημα LED, το οποίο δεν έχει ένα στρώμα με διαχύτη από τέτοιες προσμίξεις με βάση το φόσφορο, που όλα τα LED μέσα παράγουν το δικό τους μπλε φως και αυτό μετά το επανακτινοβολεί ως λευκό φως. Φυσικά υπάρχουν διάφορες προσμίξεις, γι' αυτό και έχουμε και μια ποικιλία θερμοκρασιών χρώματος στο εμπόριο. Τα LED υποφέρουν, όπως κάθε ηλεκτρική συσκευή, από την αύξηση της θερμοκρασίας τους. Να σημειωθεί ότι τα LED δεν παράγουν θερμότητα με το φως τους, αλλά τα ίδια ως συσκευές εκπέμπουν θερμότητα. Ο φόσφορος που περιέχουν είναι ίσως το πιο ευαίσθητο συστατικό της συνολικής διάταξης που εμείς ονομάζουμε LED, ο οποίος όταν θερμαίνεται αλλάζει το πεδίο ακτινοβολίας του και έχουμε ως συνέπεια τη μείωση της απόδοσής του ή ακόμα και την αλλαγή του εκπαιδευόμενου χρώματος. Μπορούμε δηλαδή σε έναν δρόμο
με προμήθεια κακής ποιότητας φωτιστικών υλών να ξεκινήσουμε από το πρώτο χιλιόμετρο με ουδέτερο λευκό και να καταλήξουμε σε ένα ψυχρό λευκό μετά από 5 χιλιόμετρα οδικού δικτύου. Ανάλογα λοιπόν με την ποιότητα του LED που χρησιμοποιείται. Ιδιαίτερα ευαίσθητοι σε αυτό το θέμα, στην αύξηση της θερμοκρασίας, είναι οι φόσφοροι που εκκλίνουν το κόκκινο χρώμα, δηλαδή τα LED τα οποία θα εκπέμψουν θερμό φως. Γι' αυτό και κατά την αρχή, κατά το ξεκίνημα αυτής της βιομηχανίας, οι κατασκευαστές, επειδή δεν μπορούσαν να σχεδιάσουν ευέλικτα θερμικά τα συστήματά τους, προωθούσαν τη βιομηχανία σε μια επιλογή πολύ έντονων ψυχρών αποκρόσεων, οι οποίες βέβαια, όπως θα αναλύσουμε και παρακάτω, θα πρέπει να αποφεύγονται. Άλλοι παράγοντες που αλλάζουν την απόδοση του LED ως προς το οπτικό πρίσμα είναι ο ίδιος ο φακός της ψηφίδας, ο οποίος κυτρινίζει και με το κυτρίνισμα μειώνει την απόδοσή του, όπως επίσης και η αλλίωση του χρώματος της βάσης του LED, που και αυτή με τη σειρά της κυτρινίζει και μειώνεται η ανακλαστικότητα του όλου συστήματος. Τώρα, ως προς το ηλεκτρικό πρίσμα. Τα LED είναι συσκευές, είναι διατάξεις που τροφοδοτούνται υπό σταθερό ρεύμα. Με την αύξηση της θερμοκρασίας έχουν την τάση να μειώνεται η τάση πόλωσής τους. Ανάλογα τώρα με τον τύπο του LED, έχουμε από 2 έως 4 mV ανά μία μονάδα βαθμών Κελσίου μείωση της τάσης πόλωσής του. Αυτό κατά συνέπεια έχει, επειδή όπως είπαμε είναι συσκευές που οδηγούνται υπό σταθερό ρεύμα, τη μείωση της φωτεινής τους ροής λόγω της μείωσης της ισχύως τους. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτά τα δύο παραδείγματα, προκύπτει ότι ο σχεδιασμός ενός φωτιστικού LED πρέπει να βασίζεται σε αναγκαίο θερμικό σχεδιασμό πρώτο από οτιδήποτε άλλο είναι ως βήμα στην σωστή και στην επιτυχία ενός συστήματος φωτισμού. Επίσης, η τεχνολογία πλέον επιτρέπει την προμήθεια αυτόματων συστημάτων ελέγχου θερμοκρασίας, τα οποία όταν θα αυξάνει η θερμοκρασία της πλακέτας, αυτά θα επεμβαίνουν, θα μειώνουν το ρεύμα οδήγησης και αυτά θα επανέρχονται πάλι σε ονομαστικά επίπεδα. Βλέπουμε ένα γράφημα ενός είδους ψηφίδας LED που με την αύξηση της θερμοκρασίας διεπαφής του και ανάλογα με το ρεύμα οδήγησης βλέπουμε πόσο μειώνεται η αναμενόμενη διάρκεια ζωής που αυτό θα έχει. Πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που απασχολεί και όπως είδαμε και στη συζήτηση που είχαμε προηγουμένως και τις προμήθειες και τους διαγωνισμούς που γίνονται με βάση την αλλαγή της τεχνολογίας της υπάρχουσας σε τεχνολογία LED είναι η διάρκεια ζωής τους. Η διάρκεια ζωής αυτή τη στιγμή είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολλούς. Η διάρκεια ζωής, το πρότυπο το οποίο μάλλον μετράμε μέχρι αυτή τη στιγμή, είναι το πρότυπο που έχει ορίσει η Κοινότητα Μηχανικών Φωτισμού Βορείου Αμερικής, Illuminated Engineering Society, η οποία με το πρότυπο LM80 έχει θεσμοθετήσει κάποιες μετρήσεις για εκτίμηση της διάρκειας ζωής των LED σε βάθος χρόνου. Η έκφραση L70 ίσον 50.000 ώρες φυσικά δεν αντικατοπτρίζει μέτρηση σε περιβάλλον εργαστηρίου 50.000 ώρων, αλλά βασίζεται σε μετρήσεις εργαστηρίου από κατελάχιστο 6.000 ώρες έως 10.000 ώρες, το οποίο είναι και το προτινόμενο. Η μέτρηση αυτή γίνεται σε θερμοκρασίες από 55 έως 85 βαθμούς και μία τρίτη, η οποία είναι επιλογή του εκάστοτε κατασκευαστή που διεξάγει το πρότυπο δοκιμών. Η τελική τιμή που εμείς βλέπουμε στα τεχνικά φυλάδια είναι προϊόν στατιστικής προβολής, με βάση λοιπόν το TAFME 21 report, το οποίο εξάγει τα αποτελέσματα που παίρνουν από τις μετρήσεις στις 6 στις 10.000 ώρες και τα προβάλλει στο μέλλον. Να σημειωθεί ότι αυτό δεν αφορά η τιμή του L70 ή του L80 ή του L90 που συχνά βλέπουμε στα τεχνικά φυλάδια, δεν αφορά το σύνολο του φωτιστικού, αλλά μόνο το κομμάτι της οπτικής μονάδας. Όπως είπαμε, το φωτιστικό για να είναι επιτυχημένο σωστά, για να είναι δομημένο μάλλον σωστά, θα πρέπει να διαθέτει καλή πλακέτα LED, θα πρέπει να διαθέτει σωστά μηχανικά μέρη, θα πρέπει να έχει ποιοτικά οπτικά υλικά, σωστά ηλεκτρονικά και φυσικά να έχει επαρκές σύστημα ψήξης. Αυτή τη στιγμή γίνεται προσπάθεια να μπουν όλα αυτά ως μεταβλητές σε ένα τεστ δοκιμών, το οποίο θα εξάγει μια συνολική διάρκεια ζωής, που θα απευθύνεται όχι μόνο στο LED, αλλά θα απευθύνεται σε ολόκληρο το φωτιστικό. Αυτή τη στιγμή τη δουλειά αυτή την έχει αναλάβει η Διεθνής Επιτροπή Φωτισμού, με τα δύο πρότυπα τα οποία θα ολοκληρωθούν, το 62-717 και το 62-722.
Η διάρκεια ζωής ενός φωτιστικού θα πρέπει να εκφράζεται μέσω δύο μεταβλητών. Η πρώτη μεταβλητή είναι η διάρκεια ζωής των LED το οποίο αυτό φέρει, αλλά η δεύτερη μεταβλητή είναι ένας δείκτης πιθανότητας που εκφράζει το καταστροφικό σφάλμα ή ένα σφάλμα που θα επηρεάσει την απόδοση του φωτιστικού στην διάρκεια ζωής το οποίο αυτό ορίζει ότι θα έχει. Για παράδειγμα, η έκφραση L90 F10 στις 100.000 ώρες σημαίνει ότι έχουμε ένα φωτιστικό το οποίο θα κρατήσει το 90% της φωτεινής του ροής στις 100.000 ώρες, με πιθανότητα ολικού ή σταδιακού σφάλματος αυτή να είναι στο 10%. Με την εισαγωγή της τεχνολογίας LED στον οδοφωτισμό, ουσιαστικά βλέπουμε πάλι δείκτες και χαρακτηριστικά που με την τεχνολογία νατρίου θα είχαμε ξεχάσει. Ένα από αυτά είναι η χρωματική απόδοση. Η χρωματική απόδοση είναι ένας δείκτης ποιότητας που παίρνει μέσα από το 0 στο 100 και μας δείχνει πόσο καλά αναπαριστά μια οπτική μονάδα το αντικείμενο που καλείται να φωτίσει. Μια συνήθις προδιαγραφή για τον οδοφωτισμό είναι η τιμή αυτή να παίρνει τιμές πάνω από το 70, όταν, για να καταλάβουμε και λίγο τη διαφορά, οι λαμπτήρες ατμών νατρίου έχουν τιμή 18, εμείς με τη τεχνολογία LED αυτή τη τιμή θα την αναβάσουμε στο 70, που σημαίνει ότι είναι 5 φορές καλύτερη ποιότητα φωτισμού σε σχέση με την υπάρχουσα κατάσταση, οπότε ποιοτικά αναβαθμίζεται η πόλη μας και θα λέγαμε μεταμορφώνεται. Έτσι έχουμε λοιπόν αλλαγή της αστικής εικόνας και η συνήθις προδιαγραφή, αυτό που αξίζει να τονίσουμε εδώ, είναι μεγαλύτερο του 65 και μεγαλύτερο του 70 ανάλογα τις απαιτήσεις μας και παραπάνω φυσικά. Μία άλλη πολύ σημαντική τιμή που επανέρχεται πάλι στο προσκήνιο είναι η θερμοκρασία χρώματος. Η θερμοκρασία χρώματος απλά εκφράζει το πόσο ζεστό ή πόσο κρύο είναι το φως που εκπέμπει μια φωτεινή πηγή. Όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία χρώματος, τόσο πέφτει, τόσο πιο ψυχρό γίνεται το φως που παράγει η φωτεινή πηγή και όσο χαμηλώνει η θερμοκρασία χρώματος, τόσο πιο θερμό είναι αυτό το φως που εκπέμπει. Δηλαδή, στους 6.000 Kelvin βλέπουμε ένα φως το οποίο είναι πολύ λευκό, σαν το φως της ημέρας, σχεδόν μπλε. Ενώ στους 3.000 Kelvin έχουμε ένα θερμό λευκό φως, το οποίο είναι ζεστό προς τις δικές μας... είναι πιο ζεστό και πιο αρεστό στο γενικό πληθυσμό. Υπάρχει μια διαφορά απόδοσης στα θερμά LED και στα ψυχρά LED, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, και αυτό οφείλεται το φάσμα εκπομπής που καλείται το ένα να καλύψει σε σχέση με το άλλο. Η πιο συνήθις προδιαγραφή για αστικό φωτισμό θα λέγαμε ότι είναι το φως του φεγγαριού. Είναι το πιο αρεστό και είναι μια τιμή από 4 έως 4.200 βαθμούς Kelvin. Εδώ να σημειώσουμε ότι η θερμοκρασία χρώματος είναι μια πολύ βασική παράμετρος που δεν πρέπει να παραγνωρίζετε, γιατί συνδέεται και με λόγους υγείας. Όταν θα αλλάξουμε την αστική εικόνα και θα πάμε από το πορτοκαλοκίτρινο σε ένα έντονο μπλε, αν αυτό γίνει άναρχα, επηρεάζουμε τον κυρκάδιο ρυθμό των ανθρώπων και όπου έχει αυτό εφαρμοστεί, θα δημιουργήσει έντονες ανησυχίες και έντονα προβλήματα στους κατοίκους. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει ουσιαστικά να το παραγνωρίζουμε και δεν πρέπει φυσικά να γίνεται άναρχα. Θα πρέπει να γίνεται με συμμετοχή των πολιτών που καλούνται ουσιαστικά να υπάρξουν σε αυτή την αστική εικόνα. Το επόμενο γράφημα μας δείχνει τη σχέση της θερμοκρασίας χρώματος με την εκπομπή ακτινοβολίας, που ουσιαστικά μας δείχνει ότι όσο μετατοπιζόμαστε προς τα δεξιά και προς το κόκκινο, ουσιαστικά το φως μας γίνεται πιο θερμό και όσο μετατοπιζόμαστε προς τα αριστερά, τόσο πιο ψυχρή γίνεται η απόχρωση του χρώματός μας. Εδώ είναι ένα παράδειγμα φωτιστικού LED, το οποίο διαφέρει πάρα πολύ από τα φωτιστικά που έχουμε και βλέπουμε συνήθως στις πόλεις μας. Τα φωτιστικά πλέον είναι, αν θα μου επιτρέπατε την έκφραση, έξυπνες μονάδες, οι οποίες περιέχουν ηλεκτρονικά στοιχεία. Δεν έχουν απλά δηλαδή μία λάμπα και ένα μπάλας. Έχουν συστήματα πληροφοριακά, τα οποία μπορούν, όπως θα δούμε στη συνέχεια, να μας βοηθήσουν και σε άλλες περιπτώσεις. Ένα παράδειγμα φωτιστικού για μια πλατεία. Αυτό που εξελίσσεται παράλληλα με την τεχνολογία LED και αξίζει να σημειώσουμε είναι ότι εξελίσσεται η οπτική τεχνολογία. Πλέον
η αξιολόγηση των φωτιστικών δεν πρέπει να γίνεται με γνώμονα τη φωτεινή τους ροή, αλλά θα πρέπει να γίνεται με γνώμονα την οπτική τους απόδοση. Δεν μπορούσαμε τόσο εύκολα παλιότερα να ελέγξουμε οπτικά το φως που παρήχαν οι λαμπτήρες ατμών νατρίου ή αλογονιδίων μετάλλων ή οποιοδήποτε άλλο τύπου λαμπτήρα λόγω του σχήματός τους. Παλιότερα δουλεύανε με ανακλαστήρες, ενώ τώρα δουλεύουν πλέον με φακούς. Ο φακός ουσιαστικά εκμεταλλεύεται ίσως και κατά 30% πιο αποδοτικά το παραγόμενο φως και ουσιαστικά μπορούμε να φτιάξουμε φακούς ανάλογα με τη χρήση που θέλουμε να φωτίσουμε. Αυτό είναι ένας λόγος που φωτεινές πηγές με πολύ λιγότερα λούμεν μπορούν να έχουν το ίδιο αποτέλεσμα με φωτεινές πηγές οι οποίες έχουν ίσως και 5 φορές περισσότερη φωτεινή ροή. Το Υπουργείο Ενέργειας των ΗΠΑ σε μια έκθεσή του το 2010 έβγαλε μια πρόβλεψη μέχρι το 2030, βασισμένη φυσικά σε τιμές του 2010, που με τη σταδιακή ενσωμάτωση της τεχνολογίας LED στην αγορά, σε διάφορες χρήσεις, από εμπορική μέχρι βιομηχανική και εξωτερική, θα έχουμε ένα εκτιμόμενο ποσοστό εξοικονόμησης γύρω στο 46%. Αυτό φυσικά αφορά την Αμερική. Θα πρέπει να προσέξουμε η εξοικονόμηση αυτή να μην γίνει σε βάρος της ποιότητας φωτισμού. Διότι δεν είναι μόνο, ο φωτισμός, όπως είπαμε, δεν είναι μόνο ενεργειακή απόδοση, είναι κυρίως κάτι το οποίο ζούμε κάθε μέρα με αυτό και συχνά δεν το εκτιμούμε. Ερχόμαστε στα πρότυπα οδοφωτισμού. Τα πρότυπα οδοφωτισμού που διδάσκουν το φωτισμό εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι το πρότυπο ουσιαστικά 13201 του 2004. Έχει 3 μέρη. Το πρώτο μέρος καθορίζει τις απαιτήσεις, το δεύτερο μέρος καθορίζει τις απαιτήσεις των επιδόσεων, ενώ το τρίτο μέρος καθορίζει τον υπολογισμό των επιδόσεων. Το πρότυπο 13201 ουσιαστικά είναι ένα πρότυπο που μας βοηθά να παραμετροποιήσουμε όλα τα χαρακτηριστικά μιας πόλης και να βγάλουμε το βέλτιστο πλάνο φωτισμού που χρειάζεται για κάθε τύπο χρήσης. Ουσιαστικά παραμετροποιούμε και μοντελοποιούμε μέσω ενός αλγορίθμου όλα τα μέσα εκείνα που καθορίζουν την ανάγκη για φωτισμό. Το επίπεδο εγκληματικότητας, την ανάγκη για αναγνώριση προσώπου, τη δυσκολία οδήγησης, την κυκλοφορία πεζών και άλλα. Σημαντικοί άλλοι παράγοντες είναι η ταχύτητα οδήγησης, το είδος του χρήστη που καλείται ο φωτισμός να καλύψει, ποιοι χρήστες απαγορεύονται, ποιοι χρήστες επίσης χρησιμοποιούν το ίδιο δίκτυο και πολλά άλλα. Έτσι λοιπόν, σε ένα έργο φωτισμού, ένας μελετητής καλείται εξ αρχής να εφαρμόσει το πρότυπο 13201, το οποίο δεν είναι οδηγία, πρέπει να εφαρμόζεται. Το πρότυπο λοιπόν 13201 θα δώσει το βέλτιστο πλάνο φωτισμού που χρειάζεται. Θα πρέπει να γίνεται φυσικά ανάλογα με την εκάστοτε περίπτωση επιλογή του κατάλληλου εξοπλισμού, καθορισμός κάποιων ποιοτικών χαρακτηριστικών, υπολογισμός κάποιων εξειδικευμένων παραγόντων όπως είναι ο συντονιστής συντήρησης, κάποιες περιβαλλοντικές ζώνες που πρέπει να προστατευτούν και δεν μπορούν να γενικευτούν σε ένα γενικό μοντέλο και άλλα. Επίσης, καλό θα ήταν να γίνεται πάντα μια ενδεικτική μέτρηση των αποτελεσμάτων στα έργα φωτισμού για να δούμε εάν τα προδιαγραφόμενα καλύπτουν τα εγκατεστημένα καλύπτουν τις απαιτήσεις των προδιαγεγραμμένων. Θα ήθελα να τονίσω και κάποια προβλήματα τα οποία υπάρχουν στους διαγωνισμούς προμηθειών και γενικά στα έργα φωτισμού, τα οποία καταδεικνύουν ένα μεγάλο πρόβλημα, την άναρχη είσοδο της τεχνολογίας LED αυτή τη στιγμή στην αγορά. Πολλά έργα γίνονται χωρίς την κατάλληλη μελέτη φωτισμού, με μια λογιστική προσέγγιση. Δεν υπάρχει κάποιος πίνακας αντικατάστασης φωτιστικών νατρίου με φωτιστικά LED και αυτό και κάθε περίπτωση πρέπει να αντιμετωπίζεται ως ξεχωριστή. Υπάρχει η μελέτη και μόνο αυτή μπορεί να μας πει τι θα αντικατασταθεί με τι. Γιατί ουσιαστικά μπορεί να αντικαταστήσει κάποιος ένα φωτιστικό νατρίου 250W με ένα φωτιστικό LED 220W και αυτό να χρειάζεται, και επίσης μπορεί να αντικατασταθεί και με ένα φωτιστικό 55W, γιατί αυτές είναι οι απαιτήσεις που έπρεπε να εφαρμοστούν. Ένα άλλο παράδοξο που θα ήθελα να εστιάσω είναι ότι είμαστε η μοναδική χώρα αυτή τη στιγμή, ίσως παγκοσμίως, και όχι μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που συνεχίζουμε να προμηθευόμαστε λαμπτήρες μαγνητικής επαγωγής και υδραργύρου, οι οποίες έχουν ουσιαστικά απαγορευτεί από το συγκεκριμένο κανονισμό 245 του 2009 λόγω της
εκτός της περιβαλλοντικής τους επίπτωσης λόγω της αποδοτικότητάς τους. Συχνά οι πιστοποιήσεις των προϊόντων που κυκλοφορούν δεν είναι οι αξιόπιστες και οι δήμοι δεν ζητάνε πιστοποιητικά από κοινοποιημένους φορείς σε περίπτωση που ζητάνε πιστοποιητικά εξ αρχής. Και επίσης τα γνωστά γραφειοκρατικά προβλήματα που ουσιαστικά διαγωνισμοί και φωτιστικά του 2015 και βγαίνουν να κληθούν να αντιμετωπίσουν προδιαγραφές του 2008. Εδώ είναι ο πίνακας 9 του κανονισμού 245 που δείχνει τις ελάχιστες αποδόσεις που πρέπει να έχουν οι λαμπτήρες που θα κυκλοφορούν εντός της ευρωπαϊκής αγοράς και όπως είπαμε υπάρχουν ακόμα, είμαστε η μοναδική χώρα στον κόσμο που προμηθευόμαστε ακόμα λαμπτήρες τέτοιου είδους. Εδώ σύντομα θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα παράδειγμα εξοικονόμησης ενέργειας παλιού φωτιστικού νατρίου 400 W και την κατάστασή του με ένα φωτιστικό LED των 51 W. Αυτό το παράδειγμα είναι ακραίο. Αλλά εστιάζουμε σε αυτό το παράδειγμα διότι καταδεικνύει τρία πράγματα. Καταδεικνύει τη λανθασμένη τοποθέτηση ενός φωτιστικού 400 W, την αποδοτικότητα του LED, όπως επίσης και τη βέλτιστη οπτική σχεδίαση. Αυτή η εξοικονόμηση αγγίζει ένα ποσοστό του, μάλλον ξεπερνάει ένα ποσοστό του 83% και με την εφαρμογή ενός με συστήματος τηλεδιαχείρισης και ενός προφίλ dimming, αυξομοίωσης δηλαδή της φωτεινής ροής των φωτιστικών, επιτυγχάνουμε ένα περαιτέρω ποσοστό εξοικονόμησης ενέργειας γύρω στο 16%. Βέβαια, θα πρέπει να τονιστεί ότι δεν υπάρχει κάποια προδιαγραφή που να διέπει τη λειτουργία και το πόσο μπορούμε να δημάρουμε τα φωτιστικά στην πόλη μας και αυτό είναι προϊόν εξέλιξης και θα ασχοληθούμε αργότερα με αυτό. Κλείνοντας, νομίζω ότι όλοι απαντούμε στο ερώτημα ότι οι πόλεις μας δεν είναι έξυπνες. Οι πόλεις μας έχουν πολλές επιμέρους δραστηριότητες, οι οποίες είναι εντελώς ασύνδετες μεταξύ τους και δεν υπάρχει καμία ροή πληροφοριών από τη μία στην άλλη. Έχουμε υπηρεσίες για υπηρεσίες κοινής ωφέλειας, για τα απόβλητα, για την τροχαία κυκλοφορία, για τη στάθμευση και πολλά άλλα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οι πόλεις μας θα πρέπει να ήταν δομημένες για να προβάλλουν τη βιωσιμότητα, την αειφόρο λειτουργία και να δίνουν ευκαιρία και να αξιοποιούν τις συνέργειες μεταξύ των πολιτών τους. Επίσης, θα πρέπει να αυξάνουν το αίσθημα ασφάλειας και εμπιστοσύνης μεταξύ του πολίτη και της δημοτικής ή δημόσιας γενικά αρχής. Ουσιαστικά έχει παρατηρηθεί και έχει μελετηθεί ότι εάν οι πόλεις αξιοποιήσουν τις επιμέρους δραστηριότητες που έχουν και τις συνδέσουν μεταξύ τους, η ροή αυτή πληροφοριών και η προστιθέμενη αξία που αυτή θα προσδώσει στις δημοτικές αρχές μπορεί να αυξήσει την αποδοτικότητά τους έως και 30%. Πώς μπορεί να βοηθήσει η τεχνολογία σε αυτό? Η τεχνολογία ουσιαστικά μπορεί να αποτελέσει τη βάση δημιουργίας ενοποιημένων δικτύων τηλεδιαχείρισης μέσω της εξέλιξης αυτής και διάφορων τύπων πρωτοκόλλων που έχουν εκεί, μέχρι το 2020, που θα ζούμε κυριολεκτικά το Internet of Things, σε τον υπόλοιπο κόσμο σίγουρα στην Ελλάδα δεν ξέρω κατά πόσο θα είμαστε, έως το 2020 λοιπόν η εταιρεία Cisco, μια κορυφαία εταιρεία πληροφοριακών συστημάτων, εκτιμά ότι θα υπάρχουν 20 δισεκατομμύρια διασυνδεδεμένες συσκευές και αυτό ουσιαστικά θα βοηθήσει στη δημιουργία του Smart City, όπως το λέμε. Τώρα δεν είναι συγγνώμη. Τώρα πού κολλάει ο φωτισμός όλα αυτά? Ο φωτισμός είναι ένα έργο, τα έργα φωτισμού μάλλον, ουσιαστικά καλούνται να αναβαθμίσουν το δίκτυο φωτισμού σε μια πόλη. Το δίκτυο φωτισμού είναι ένα δίκτυο το οποίο επεκτείνεται σε όλα τα σημεία της πόλης. Με την επιλογή των κατάλληλων συστημάτων τηλεδιαχείρισης και των κατάλληλων συστημάτων απομακρυσμένης εποπτείας, μπορεί το δίκτυο τηλεδιαχείρισης του φωτισμού να αποτελέσει πυλώνα ανάπτυξης. Διότι πάνω σε αυτό μπορούμε να εξελίξουμε άλλα είδη υποδικτύων, τα οποία θα οργανώνονται κεντρικά μεταξύ τους και ουσιαστικά όταν θα ελέγχουμε το φωτισμό θα μπορούμε να ελέγχουμε και την άρδευση ενός πάρκου το οποίο είναι παρακείμενο ή τον έλεγχο σταθμών φόρτισης ενός αυτοκινήτου. Ουσιαστικά η φωτογραφία δείχνει αυτό ακριβώς, ότι η εξάπλωση της τηλεδιαχείρισης του δικτύου φωτισμού μπορεί να αποτελέσει έναν φορέα τεχνολογικής αναβάθμισης της πόλης με τη χρήση ενοποιημένων λειτουργικών συστημάτων και διαχείριση διαφόρων ετερογενών δικτύων. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε
με τον κύριο Νικολάου, τον συνάδελφο, και θα ήθελα κάποιες ερωτήσεις αν έχουμε. Κύριος Δελακάς, συνάδελφο. Δύο λόγια για την ανακύκλωση λίγο των λαμπρών φωτισμού δηλαδή, και δημοτικού. Καταρχάς, γίνεται ακόμα ανακύκλωση λαμπρών υδραργύρου ή είναι απαγορευτή πλέον τις επικίνδυνες λαμπρίδες ή με αυτές τις καιρότητες δεν τι γίνεται. Μπορεί να γίνεται ανακύκλωση και στο προγράμμα. Οι λαμπρίδες υδραργύρου, με βάση λοιπόν την οικολογική οδηγία, το Eco Design Directive, αλλά και με τον κανονισμό που ουσιαστικά καθορίζει την ενεργειακή απόδοση, είναι λαμπρίδες οι οποίοι δεν πρέπει να κυκλοφορούν στην αγορά και δεν είναι μόνο αυτοί, είναι και οι λαμπρίδες μαγνητικής επαγωγής, είναι λαμπρίδες οι οποίοι είναι ξεπερασμένοι και θα πρέπει να απαγορεύεται η κυκλοφορία τους. Τώρα, ως προς την ανακύκλωση, υπάρχουν φορείς που καθορίζουν τον τρόπο με τον οποίο θα ανακυκλώνονται οι συσκευές και μέσα από αυτές θα είναι οι συσκευές φωτισμού, στις οποίες απευθύνεται κάποιος και μπορεί να ανακυκλώνει τα προϊόντα τα οποία αντικαθιστά στο αστικό περιβάλλον ή ακόμα και στο σπίτι. Κύριος Νικολάκης. Θα ήθελα τη γνώμη σας, πέρα από το σύστημα αυτό που είπατε της διαχείρισης του φωτισμού, ποια είναι η γνώμη σας για την αυτονόμηση πλέον των φωτιστικών LED, των προβολέων που μπορεί να χρησιμοποιήσουν στον αστικό φωτισμό, με συστήματα πάνελ, που το πάνελ μάλλον συσσωρεύει ενέργεια το πρωί και το βράδυ αναλαμβάνει πλέον το LED να καταναλώσει την ενέργεια αυτή. Κοστολογικά θεωρείτε ότι μπορεί να γίνουν προτάσεις προς τους Δήμους και γενικά να μπορεί και αυτή η τεχνολογία να εξαρτοποιηθεί πλέον από την ενέργεια του ηλεκτρισμού και να πάμε προς την ενέργεια του ήλιου. Αυτό εξαρτάται πόσο σωστά σχεδιασμένα θα είναι αυτά τα αυτόνομα φωτοβολταϊκά συστήματα φωτισμού, έτσι ώστε να είναι και αξιόπιστα. Γιατί ένα δίκτυο φωτισμού θα πρέπει να είναι αξιόπιστο, ειδικά όταν χρησιμοποιείται σε ένα κεντρικό σημείο της πόλης. Τώρα, από εκεί και πέρα, το αν θα είναι διασυνδεδεμένο το δίκτυο φωτισμού, αυτό είναι επιλογή της κάθε πόλης. Το να τοποθετήσει κάποιες φωτοβολταϊκά συστήματα μαζί με συστήματα φωτισμού μπορεί να είναι και ένα έργο επίδειξης ή ένα έργο εκπαιδευτικό για να αναδείξει τις ΑΠΕ μαζί με τα βέλτιστα και τα ενεργειακά αποδοτικά συστήματα. Από τεχνοοικονομικής άποψης, αυτό καθαρά οφείλεται στη περιοχή που μιλάμε, στην ποιότητα των υλικών που θα χρησιμοποιηθούν και επίσης στο πόσο καλά θα είναι μελετημένο και θα μπορεί αυτό να είναι πραγματικά αυτόνομο. Διότι συνήθως δεν είναι τόσο αυτόνομο. Θα πρέπει δηλαδή να γίνεται σωστά μελετημένο και το κόστος συνήθως για να μπορέσει αυτό να είναι όσο αξιόπιστο χρειάζεται όπως όταν είναι στο δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας είναι αρκετά μεγάλο, θα μπορούσαμε να πούμε. Βέβαια, είναι πολύ ωραίες δράσεις όταν αυτά αφορούν δευτερεύουσες χρήσεις φωτισμού. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούν να εφαρμοστούν σε πάρκα ή σε πλατείες και όχι σε κεντρικούς οδικούς άξονες, όταν οι ισχύσεις είναι μεγαλύτερες και η αξιοπιστία που χρειάζεται είναι πολύ μεγαλύτερη, δεν μπορείς να έχεις ένα αυτόνομο φωτοβολταϊκό σύστημα το οποίο δεν θα είναι διασυνδεδεμένο. Οπότε, αν γίνει κάτι ουσιαστικά, θα βυθιστεί στο σκοτάδι μια περιοχή, ας πούμε, όπως η Κηφισίας στην Αθήνα.